Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Έκτακτο βιντεάκι, ο ήλιος έχει περάσει στον τοξότη και φυσικά θα κάνουμε το ετήσιο άνοιγμα για το ζώδιο του τοξότη. Οροσκόπος και ζώδιο. Μετράνε και τα δύο, έτσι. Το βλέπετε και για τα... είτε είναι το ζώδιό σας, είτε είναι ο οροσκόπος σας, είτε είναι και η σελήνη σας επίσης. Αυτοί είναι οι τρεις σημαντικοί πλανήτες, σύμφωνα με τους αστρολόγους πάντα. Εγώ δεν δηλώνω αστρολόγος, ό,τι διαβάζω κι εγώ, έτσι. Λοιπόν, το ζώδιό μας είναι αυτό που είμαστε πραγματικά. Ο οροσκόπος μας, σας τα λέω πολύ περιληπτικά, έτσι, και πολύ χοντρικά, ας το πούμε και έτσι. Ο οροσκόπος μας είναι η εικόνα που περνάμε στους άλλους, πώς μας βλέπουν, και η σελήνη είναι η σχέση μας με τη μαμά μας. Είναι το συναίσθημα. Και φυσικά, αλίμονο να μην είναι πολύ πολύ σημαντική η σχέση με τη μαμά μας. Μας καθορίζει ολόκληρη τη ζωή μας. Είτε θετικά είτε αρνητικά. Λοιπόν, για πάμε να δούμε, έτσι θα σας διαβάσω 2 λόγια από την κυρία Ασυμπίλιου για τον τοξότη. Ο ήλιος λοιπόν στον τοξότη το 2024 φέρνει ελπίδα, αισιοδοξία και πίστη για το αύριο. Τοξότης, ο τσιγκάνος, ο μαθητής, ο φιλόσοφος. Πολύ μ' αρέσει γιατί είναι οροσκόπος μη είναι τοξότης. Οπότε μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό που διάβασα μόλις. Κατά το Μεσαίωνα, το ζώδιο του τοξότη, σύμφωνα με τους αστρολόγους της εποχής, είχε 3 διαφορετικές ταυτότητες, όπως αναφέρεται στο βιβλίο του The Inner Sky, ο εσωτερικός ουρανός είναι η μετάφραση, ένας από τους σπουδαιότερους αστρολόγους της εποχής μας, ο Στίβεν Φόρεστ. Αυτά τα 3 διαφορετικά αρχέτυπα είναι αυτό του τσιγκάνου, του μαθητή και του φιλόσοφου. Τι κοινό όμως έχουν αυτές οι 3 έννοιες που τις συνδέει ο συμβολισμός ενός ζωδίου? Καταρχάς, το σύμβολο του ζωδίου του τοξότη είναι τρισδιάστατο. Είναι το μισό άλογο, ο μισός άνθρωπος και το τόξο που κρατά ο άνθρωπος στο χέρι του. Το ζώδιο του τοξότη το κυβερνά ο Δίας, που πολλές φορές θα έχετε ακούσει ότι είναι ο πλανήτης που συμβολίζει την επέκταση και το άνοιγμα των οριζόντων μας. Στον τσιγκάνο η επέκταση γίνεται μέσω της φυσικής μετακίνησης από περιοχή σε περιοχή και οι ορίζοντες του ανοίγουν γεωγραφικά, προχωρώντας σε διαφορετικά περιβάλλοντα, χωριά, πόλεις, χώρες. Στο μαθητή η επέκταση και το άνοιγμα των οριζόντων γίνεται σε γνωστικό, νοητικό επίπεδο. Ακονίζει το μυαλό του διαβάζοντας, μαθαίνοντας νέα πράγματα, απόψεις, ιδέες. Στον φιλόσοφο η επέκταση είναι πνευματική. Ανοίγει τους συνειδησιακούς του ορίζοντες, προσπαθώντας να καταλάβει τους κανόνες της ζωής και του σύμπαντος. Ποιος είναι ο σκοπός του τοξότη? Μα τι άλλο από το να συνειδητοποιήσει το νόημα της ίδιας της ζωής και να βρει τον προορισμό του στον κόσμο. Να φτάσει στην αλήθεια, μόνο που η αθεράπευτα ελεύθερη καρδιά του, μόνο που για την αθεράπευτα ελεύθερη καρδιά του, δεν υπάρχει τέλος στη γνώση, δεν υπάρχει τέλος στην προσπάθεια και την κίνηση. Μόλις ολοκληρωθεί κάτι θα πετάξει το βέλος σε μια νέα κατεύθυνση, καθώς η ζωή για τον τοξότη είναι μια ατέλειωτη περιπέτεια, ένα ταξίδι χωρίς τελικό προορισμό. Ο ήλιος λοιπόν προχώρησε στον τοξότη το βράδυ της 5ης 21 Νοεμβρίου, στις 10 παρά 4 λεπτά το βράδυ, και θα παραμείνει σε αυτό το ζώδιο μέχρι τις 21 Δωδεκάτου, 11 και 20 το πρωί.
Τα παιδιά που θα γεννηθούν σε αυτό το διάστημα θα είναι τοξότες. Αυτό δεν μας ενδιαφέρει και πάρα πολύ. Πάμε να δούμε τα χαρακτηριστικά. Ο τοξότης είναι ένα αισιόδοξο ζώδιο που το κυβερνά ο βασιλιάς του ελληνικού δωδεκάθεου, ο Δίας, χαρίζοντάς του τύχη. Είναι το ζώδιο της ελευθερίας, της εξερεύνησης, των ταξιδιών, της φιλοσοφίας της κίνησης. Δυσκολεύεται στις δεσμεύσεις και τους περιορισμούς, πιστεύοντας πάντα ότι μπορεί να υπάρχει κάτι καλύτερο στο δρόμο του και δεν αντέχει την καταπίεση από τους άλλους. Θέλει να ξέρει ότι μπορεί ανα πάσα στιγμή να δραπετεύσει, να φύγει. Είναι ένας αιώνιος μαθητής της ζωής. Του αρέσει να μαθαίνει, να εκπαιδεύεται και να μεταδίδει τη γνώση του και στους άλλους. Του αρέσει να φιλοσοφεί τη ζωή, να εξετάζει όλα τα συστήματα, θρησκευτικά, πολιτικά, ιδεολογικά, αλλά δεν πρέπει ποτέ να αφήνει αυτά τα συστήματα να αποφασίζουν για εκείνον. Η εποχή του Σκορπιού που έφτασε στο τέλος της, μας όθησε το προηγούμενο διάστημα να δούμε κατάματα τις σκοτεινές αλήθειες του κόσμου μας. Μας έκανε πιο καχύποπτους με τους άλλους. Περνώντας ο ήλιος στον τοξότη, μας οθεί να προσεγγίσουμε τη ζωή μας με περισσότερη ειλικρίνεια και ενθουσιασμό. Μας δίνει την ευκαιρία να δούμε τη μεγάλη εικόνα χωρίς αμφιβολίες, χωρίς υπεραναλύσεις. Ο τοξότης αναφέρεται στο μέλλον, μπορεί το παρόν να είναι ακόμα δύσκολο, όμως ανεφοδιάζει την πίστη μας ότι παρακάτω έρχεται κάτι θετικότερο που θα φωτίσει τον κόσμο. Αυτή την ελπίδα που δίνει η επιστήμη, η τεχνολογία, που δίνουν οι τέχνες, που δίνει εν τέλει ο ίδιος ο εξελιγμένος άνθρωπος. Τι πρέπει να κάνουμε την εποχή του τοξότη? Είναι λοιπόν η κατάλληλη στιγμή να αλλάξουμε στάση και φιλοσοφία ζωής, να βρούμε νέους δρόμους και νέες προοπτικές, να ανοίξουμε νέους ορίζοντες πνευματικούς και γεωγραφικούς, καιρός να στοχεύσουμε ψηλά σε νέες φιλοδοξίες και στόχους και να πιστέψουμε πως μπορούμε να τα καταφέρουμε. Ας είμαστε έτοιμοι λοιπόν για νέες εμπειρίες και περιπέτειες. Πάρα πολύ ωραία πράγματα γράφει η κυρία Άση Μπίλιου για τον τοξότη. Πάμε να δούμε τη γενέθλια χρονιά σας, αγαπημένες και αγαπημένοι. Το άνοιγμα αυτό κρατά για ένα χρόνο. Έτσι, από την ημέρα των γενεθλίων σας και για έναν χρόνο. Για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, 5 μπαστούνια. Λοιπόν, δεν ξέρω αν είστε ανταγωνιστικοί, ανταγωνιστικές ή αν είναι αυτή η περίοδος της ζωής σας που μπορεί κάτι να διεκδικείτε. Αυτό μπορεί να είναι είτε σε προσωπικό επίπεδο σχέσεων δηλαδή, είτε εργασιακά. Να ξέρετε ότι η συμβουλή της κάρτας είναι ότι εσείς βαδίζετε με την αξία σας μπροστά. Δηλαδή, γνώσεις, δεξιότητες, εμπειρία, χαρακτήρας, όλα αυτά είναι τα όπλα σας για να διεκδικήσετε, τουλάχιστον αναφορικά με το εργασιακό. Στα αισθηματικά είμαστε αναπερίπτωση, αλλά και πάλι, έτσι, η κάρτα είναι πολύ σαφές το μήνυμά της ότι μία είναι η οδός που πρέπει να ακολουθήσετε. Ο έντιμος δρόμος. Και αυτό θα έχει και ως αποτέλεσμα, να ξέρετε, να αποτελέσετε παράδειγμα και για τους άλλους. Αυτοκράτηρα, wow! Λοιπόν, και μόνο που εμφανίστηκε η λατρεμένη μου αυτοκράτηρα στο άνοιγμα, έχω να σας πω ότι σίγουρα θα περάσετε πάρα πολύ όμορφα. Λοιπόν,
Η αυτοκράτηρα είναι το αρχέτυπο της μητέρας. Αγάπη, φροντίδα, προστασία, νιάξιμο, αγκαλιά, σοφές συμβουλές, όλα αυτά. Εκτός όμως από αυτά, είναι μια κάρτα που συνδέεται πάρα πολύ με τη δημιουργικότητα και με τη δημιουργία. Κάποιες μπορεί να θέλετε να μείνετε έγκυος αυτή τη χρονιά, να κάνετε ένα μωράκι. Και έχετε εδώ πάρα πολύ θετικές ενέργειες για κάτι τέτοιο, γιατί σε πολλές ταρό η αυτοκράτηρα απεικονίζεται με μια εγκυμονούσα κοπελιά. Λοιπόν, τώρα εργασιακά μπορεί να μπείτε, θα μπείτε, όχι μπορεί να μπείτε, σύμφωνα με την αυτοκράτηρα, σε μία περίοδο πάρα πολύ δημιουργική, πάρα πολύ παραγωγική, και μπορεί να υπάρξει στο περιβάλλον το εργασιακό σας και μία γυναίκα η οποία θα σας στηρίξει και θα σας προωθήσει ώστε να ανέβετε ολοένα και πιο ψηλά. Περίοδος επιτυχίας στα πάντα. Είτε είναι επαγγελματικά όπως σας είπα, είτε προσωπικά, αισθηματικά, μπορεί να γνωρίσετε τον απόλυτο σύντροφο της ζωής σας αυτή τη χρονιά. Και σας το εύχομαι ολόψυχα και να έχει ακριβώς αυτά τα χαρακτηριστικά της αυτοκράτηρας, που για μένα είναι ο ύψιστος σύντροφος στη ζωή μας. Δεν μπορούμε, τι παραπάνω από αυτό δεν υπάρχει. Μία περίοδος που πάει μπροστά το συναίσθημα και πίσω η λογική, και βέβαια έτσι η αυτοκράτηρα είναι πολύ συνδεδεμένη και με τις αισθήσεις. Θα είναι σαν να ζείτε τη ζωή σας με όλες σας τις αισθήσεις, γιατί αυτό είναι κάτι που το παραβλέπουμε στην καθημερινότητά μας. Τα θεωρούμε όλα δεδομένα πάντα, το ότι ξυπνάμε κάθε πρωί, το ότι αναπνέουμε, το ότι βλέπουμε, ότι μπορούμε να αγγίζουμε και να έχουμε την αφή, ότι γευόμαστε, ότι μυρίζουμε. Όλα αυτά τα έχουμε δεδομένα, μα δεν είναι καθόλου. Ότι ακούμε. Λοιπόν, οπότε θα διανύσετε μία χρονιά που θα γεύεστε τη ζωή με όλες σας τις αισθήσεις. Και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Είναι πολύ λατρεμένη κάρτα. Όπα, σας τα λέω εγώ παιδιά, δεν με πιστεύετε? Να, τώρα θα με πιστέψετε όμως. Γιατί με επιβεβαιώνουν οι καρτούλες μου υπέροχες. Λοιπόν, άσος κούπα. Παιδιά, το πιστεύω πάρα πολύ ότι θα έρθει ένας πραγματικός έρωτας στη ζωή σας, ο οποίος έρωτας θα γίνει αγάπη. Θα γίνει αγάπη με την αυτοκράτηρα εδώ. Και να ξέρετε ότι η αυτοκράτηρα επίσης είναι μια κάρτα που συνδέεται και με το γάμο, έτσι. Να τα λέμε όλα. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία ξεκινήσαμε. Λίγο ζόρικα εδώ, αλλά δεν είναι και κάτι σοβαρό. Μικρή αρκάνα είναι, ο ανταγωνισμός είναι μέσα στη ζωή μας. Δεν είναι βέβαια, η αλήθεια είναι, και το καλύτερο συναίσθημα να νιώθουμε ανταγωνισμό. Και θα σας πω το γιατί. Άλλο η ευγενή άμυλα, άλλο κάνω το καλύτερο που μπορώ, έτσι, και προσδοκώ την επιτυχία, μία σχέση, μία καλύτερη εργασία, μία προαγωγή, οτιδήποτε. Και άλλο είμαι ανταγωνιστικός. Γιατί εκεί μπαίνει μία αρνητική ενέργεια μέσα μας. Και βέβαια έχει πάντοτε να κάνει και με το χαρακτήρα μας, αλλά εγώ γενικά σαν άνθρωπος δεν τον θέλω τον ανταγωνισμό, δεν μου αρέσει. Αν μπορώ να πετύχω κάτι, ας το πετύχω με την αξία μου. Και αυτό σας λέω πραγματικά ότι ξέρετε τι γίνεται πίσω από τον ανταγωνισμό. Συνήθως υπάρχει η ανασφάλεια. Όποιος είναι καλά με τον εαυτό του και σίγουρος για τον εαυτό του, δεν μπαίνει σε ανταγωνισμό. Δηλαδή, του αρέσει κάποιος άνθρωπος, έτσι, ερωτικά. Αν υπάρχει και από την άλλη πλευρά ανταπόκριση, έχει καλώς. Αν δεν υπάρχει, άντε γεια και πάμε για άλλα. Και αντίστοιχα και στα εργασιακά, παιδιά, έτσι. Αυτά. Πάμε να δούμε τώρα παρακάτω τι θα δούμε.
Λοιπόν, το παρόν μας, τι μας λέει? Μάλιστα, είναι πάρα πολύ σύνηθες αυτές οι δύο πρώτες καρτούλες που ανοίγουμε όταν κάνουμε κέλτικο σταυρό, που είναι το αρχαιότερο άνοιγμα των ταρό και καθόλου τυχαία δεν έχει επιβιώσει μέχρι τις μέρες μας, έτσι εκατοντάδες χρόνια. Λοιπόν, γιατί τα ταρό έχουν μια πολύ μεγάλη ιστορία ανά τους αιώνες. Λοιπόν, είναι πολύ σύνηθες να είναι σε σύγκρουση οι δύο κάρτες, δηλαδή να έχουν έτσι μεταξύ τους να είναι εντελώς αντίθετες, όπως ακριβώς συμβαίνει εδώ. Έχουμε το 5 κούπα, κοιτάξτε τώρα πώς είναι αυτή η κοπελίτσα εκεί, η καημένη κλαίει, οι κούπες κάτω χυμένες, οι 3 μπροστά, δεν βλέπει τις 2 πίσω που είναι γεμάτες εδώ. Βλέπει μόνο τις χυμένες κούπες, τις άδειες. Λοιπόν, και δίπλα έχουμε μία super wow κάρτα. Την κάρτα του ήρωα και του νικητή. Καταπληκτική, υπέροχη και εξαιρετική. Λοιπόν, τώρα, τι μήνυμα μας στέλνει εδώ για το παρόν, το τώρα μας. Πώς είναι το τώρα μας? Λοιπόν, ανοίγω και την από κάτω κάρτα, η οποία είναι το παρελθόν. Και έχουμε εδώ την κάρτα του θανάτου, παιδιά, μεγάλη αρκάνα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του εγώ καιρό. Ο θάνατος, με το ζώδιο του Σκορπιού. Ο θάνατος λοιπόν είναι μία κάρτα έτσι που μπορεί να δηλώνει ένα οριστικό τέλος. Προφανώς δηλώνει ένα οριστικό τέλος εδώ με το 5 κούπα που έχουμε, έτσι, δηλαδή το θεωρώ δεδομένο αυτό. Κάποιοι λοιπόν, κάποιες από εσάς μπορεί να έχετε χωρίσει και να το φέρετε πολύ βαρέως αυτό, να μην μπορείτε να το ξεπεράσετε, να είστε εκεί εστιασμένοι, συνέχεια εστιασμένες, τι έγινε, πώς έγινε και γιατί έγινε. Όμως, δεν ξέρω, μέσα σας συνυπάρχουν αυτές οι δύο αντίθετες ενέργειες. Ο θρήνος από τη μία του χωρισμού και από την άλλη η πρόθεση να διεκδικήσετε, να γίνετε ήρωες και νικητές. Πρόσφατο παρελθόν, μάλιστα 10 μπαστούνια. Παιδιά, τι το θέλετε αυτό το παρελθόν, ας πούμε, δεν ήτανε και καλό. Δηλαδή 10 μπαστούνια είναι η κάρτα της κόπωσης, της υπερκόπωσης, είναι εκεί που αυτή η φλόγα, οι υπέροχοι που έχουν τα μπαστούνια, μετατρέπεται σε κάτι σπιθίτσες οι οποίες τρεμοσβήνουν. Άρα, νομίζω ότι πρέπει να τον κλείσετε αυτό τον κύκλο και να πάψετε να στεναχωριέστε. Τι λες τώρα, 2 κούπα, μάλιστα. 2 κούπα. Το 2 κούπα μας δηλώνει ότι κάτι θα έρθει στη ζωή σας, νομίζω καινούριο, θα το δούμε, γιατί η κάρτα κάποιες φορές μπορεί να σημαίνει και επανασύνδεση, αλλά θα το δούμε στην εξέλιξη του ανοίγματος. Είναι η απόλυτη βέβαια κάρτα για τα αισθηματικά, μια και μιλά για ισορροπημένες σχέσεις, ισότιμες σχέσεις, αμοιβαίες. Η αγάπη είναι θεραπευτική στη συγκεκριμένη κάρτα. Για να δούμε. Μέλλον. Το αστέρι. Τι ωραία κάρτα που έχετε. Αστρολογική αντιστοιχεία εδώ είναι με το ζώδιο του υδροχόου. Το αστέρι. Τι σας λέει? Σας καλεί να λάμψετε και πάλι. Ακόμα κι αν έτσι που βλέπω εδώ ότι έχετε περάσει κάτι δύσκολο και ακόμα φαίνεται ότι το περνάτε. Έρχεται αυτό το λαμπρό υπέροχο αστέρι και λέει: μην αφήνεις, αγαπημένε μου τοξότη, τη φλόγα μέσα σου να σβήσει. Μην την αφήνεις, γιατί παρακάτω είναι τα καλύτερα. Βαθιά θεραπευτική κάρτα για την ψυχή και το σώμα. Είναι η κάρτα της ελπίδας και της πίστης. Πίστης όπου πιστεύει ο καθένας σας, αλλά και στον εαυτό σας. Είναι το πιο σημαντικό πράγμα για να βαδίζουμε γερά σε αυτή τη ζωή.
να πιστεύουμε στον εαυτό μας. Για να δούμε πώς βλέπετε τον εαυτό σας. 9 κούπα. Τι λες τώρα, πάρα πολύ ωραία κάρτα έχουμε εδώ. Είναι μια εξαιρετική κάρτα το 9 κούπα, είναι η κάρτα η οποία είναι χαρά, είναι αυθονία, είναι καλή ζωή, είναι έχω τα πάντα όλα όσα χρειάζομαι προκειμένου να πορεύομαι πολύ όμορφα, αλλά επειδή είναι εννιάρη και συνδέεται με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας, έχει και τη χρειά της μοναχικότητας ή της κατεπιλογή μοναχικότητας. Μάλλον, για να το πω πιο σωστά, της μοναξιάς ή της κατεπιλογή μοναχικότητας. Αλλά σούπερ πάντως, πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε το περιβάλλον σας. Μάλιστα, στο περιβάλλον σας υπάρχει κάποιος ο οποίος ή κάποια για τους κυρίους της παρέας είναι παιδιά εντελώς αδιάφοροι. Το 4 κούπα είναι η κάρτα της απάθειας του ανθρώπου, γι' αυτό και στην κλασική ταρό απεικονίζεται με έναν άνθρωπο που κάθεται κάτω από ένα δέντρο, του προσφέρει ένα χέρι μια κούπα και αυτός ούτε που γυρίζει να το κοιτάξει. Δεν αξίζει να ασχολείστε με έναν τέτοιον άνθρωπο καθόλου. Πάμε να δούμε ελπίδες ή φόβοι. Ναι, όντως, φοβάστε πάρα πολύ εδώ. Λοιπόν, πύργος. Ο πύργος είναι ένα ξαφνικό γεγονός, το οποίο μας ευνηδιάζει, αρνητικά βέβαια πάντα. Παρ' όλα αυτά φυσικά και έχει και τις θετικές του πλευρές, γιατί αποκαλύπτει την αλήθεια και επίσης να ξέρετε πως οι κεραυνοί που χτυπούν τον πύργο και τελικά τον γκρεμίζουν, δεν μπορούν, γκρεμίζουν μόνο ότι είναι σαθρό, δηλαδή μία σχέση με πολύ γερά θεμέλια, μία εργασία με αντίστοιχες ενέργειες δεν μπορεί να την γκρεμίσει κανένας κεραυνός. Έτσι, ο πύργος αναφέρεται κυρίως σε σχέσεις, σε γεγονότα και σε καταστάσεις που γνωρίζετε τα προβλήματα, αλλά για τον οποιονδήποτε λόγο αρνείστε να τα διορθώσετε, να τα αντιμετωπίσετε, οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, πάμε να δούμε την τελευταία. Τι καταπληκτική κάρτα είναι εδώ. Λοιπόν, μας περιμένει μια συναρπαστική χρονιά, αυτό έχω να σας πω, 4 μπαστούνι. Εντάξει, super wow κάρτα. Αλλαγές, παιδιά, έρχονται στη ζωή μας. Θετικές, θετικότατες, οι οποίες δεν θα μας πέσουν έτσι από το ταβάνι. Θα δουλέψουμε, θα εργαστούμε πάρα πολύ σκληρά για αυτές τις αλλαγές, αλλά είναι πολύ σημαντικό το να εργάζεσαι μεν, αλλά να έχεις και ανταπόδοση. Πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε εξαιρετικές ενέργειες και ποιότητες, πραγματικά εξαιρετικές. Είναι μια κάρτα θεμελίωσης. Μπορεί να συνδέεται και με μετακόμιση, γιατί συμβολίζει και κυριολεκτικά το σπίτι, ή μπορεί επίσης να σημαίνει ότι κάποιοι θα αγοράσετε ένα δικό σας σπίτι ή θα σας δώσει κάποιος, η μαμά σας, ο μπαμπάς σας, εν πάση περιπτώσει, ό,τι και αν είναι πάρα πολύ δυνατό και αυτό το μήνυμα. Επίσης η κάρτα συνδέεται με γιορτές και με χαρά και σας λέει ότι πρέπει πάντοτε όταν πετυχαίνετε έναν στόχο να κάνετε μία μικρή παύση και να γιορτάζετε, να νιώθετε περήφανοι για τον εαυτό σας, για όσα έχετε πετύχει. Σίγουρα η σκληρή δουλειά δεν τελειώνει, αλλά όμως έχετε κατακτήσει έναν πρώτο στόχο. Αναφέρεται σε μια καινούργια εργασία, σε αλλαγή τελείως καριέρας, μπορεί ακόμα και αυτό. Αναφέρεται σε μια καινούργια σχέση επίσης. Και βέβαια είναι μια κάρτα που έχει συνδεθεί και με το γάμο, χωρίς να σημαίνει ότι πάντοτε σημαίνει το γάμο, έτσι. Άλλωστε σας έδωσα τόσες ερμηνείες. Οπότε κλείσαμε με μια καταπληκτική κάρτα, χαίρομαι πάρα πολύ.
Και τελικά εδώ με έναν τρόπο είναι σαν να σας λέει κάρτα ότι δεν επαληθεύονται οι φόβοι σας. Ή επαληθεύονται οι φόβοι σας και απελευθερώνεστε. Και βαδίζετε μία πολύ πολύ καλύτερη διαδρομή. Λοιπόν, πάμε, αυτό είναι το άνοιγμα, ωραίο, αισιόδοξο, θετικό, θετικότατο, γιατί από τη στιγμή που περάσαμε έτσι στα μελλοντικά έχουμε πολύ ωραία πράγματα. Λοιπόν, πάμε να συνοψίσουμε. Ένας χωρισμός σας έχει καταβάλει πάρα πολύ. Έτσι, είναι σαν να είστε σε θρήνο, πενθείτε για όλο αυτό. Έχει έρθει όμως η στιγμή να κλείσετε αυτό τον κύκλο, να αγαπήσετε πολύ περισσότερο τον εαυτό σας, να τον δείτε εδώ ότι είστε ήρωες και νικητές. Γιατί έτσι θα γίνετε ήρωες και νικητές. Λοιπόν, και θεωρώ ότι θα κάνετε μία καινούρια γνωριμία, παιδιά, καινούρια γνωριμία, το τονίζω, η οποία θα σας φέρει, θα νιώσετε όμορφα. Δηλαδή έτσι θα είναι σαν να να βλέπετε ένα φως στο τούνελ, σαν να νιώθετε ότι επιστρέφει η χαρά της ζωής και όλα αυτά τα θετικά συναισθήματα, τα οποία εκφράζονται πάρα πολύ ωραία εδώ. Ίσως βέβαια, έτσι για να έχουμε το εννιάρι αυτό εδώ, πιστεύω ότι μπορεί να νιώθετε μέσα σας έτσι ένα φόβο, μια ανασφάλεια, μια αγωνία και είναι πάρα πολύ λογικό όταν έχουμε βιώσει μια δύσκολη σχέση ή περισσότερες δύσκολες σχέσεις, όταν μετά γνωρίσουμε κάποιον καινούριο άνθρωπο, αρχίζουμε τις συγκρίσεις. Κάτι που είναι βέβαια τραγικό λάθος, αλλά είναι και ανθρώπινη διαδικασία. Οπότε μπορεί να χρειάζεστε ένα διάστημα προκειμένου να δείτε ότι όντως όλα πάνε καλά κλπ. Αφήστε τον πύργο να γκρεμίσει αυτόν τον άνθρωπο που ήταν αδιάφορος προς εσάς, γιατί ποτέ δεν μας αξίζει ένας άνθρωπος που είναι αδιάφορος για το συναίσθημά μας. Και τα καλύτερα, μα πραγματικά τα καλύτερα, έρχονται μία πολύ δημιουργική, ερωτική και συναρπαστική χρονιά. Σας περιμένει, μας περιμένει και με το καλό εύχομαι όλα να πάνε υπέροχα. Χρόνια σας πολλά, να είστε πρώτα απ' όλα να έχετε υγεία. Υγεία ψυχική και σωματική και όλα τα καλά να έρθουν στις ζωές σας. Εδώ ολοκληρώσαμε αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.